Σύνδεση τώρα με τον Γιώργο Τσελίκα, ο οποίος Γιώργος τώρα, τι καταλαβαίνουμε τώρα, τον βλέπετε εκεί, τι είσαι, σε θερμική Καλημέρα. κάμερα είσαι, πού είσαι, για πες μας. Ακούστε παιδιά, όταν η τεχνολογία αξιοποιείται σωστά, αυτό είναι το άπαν. Εκτός από την προσωπική μας, έτσι, αγωγή που θα έχουμε να προστατευόμαστε από τον κορονοϊό, έτσι λοιπόν οι κάμερες τι κάνουνε. Βλέπετε εκεί με θερμομετρή. Δηλαδή είναι η κάμερα που μπορεί με το που περνάω ένα μεγάλο χώρο ή περνάμε μπουλούκι όλοι μαζί, που θα δούμε τώρα παρακαλώ, το πλήθος να ανέβει, ξεχωρίζει το καθένα μας τι θερμοκρασία έχουμε για να μπούμε στο χώρο, στο κτίριο. Δηλαδή, βλέπετε, εγώ έχω τώρα 36 και 6, είμαι κατά φύση. Περάστε. Περάστε, όλοι. Άρα λοιπόν, για να μην κάθομαι με το χέρι ανάγκη το θερμομετρό, κύριε Αντώνη, όσο δείχνει ο Ηλίας ο Πασίσογλου τα πλάνα, τι ακριβώς περάσαμε μπουλούκι για αυτά τα άτομα. Πώς θα τσεκάρω τώρα ποιος από όλους τους 10 έχει πρόβλημα πάνω από 37. Καλημέρα σας. Καλή σας ημέρα. Καταρχήν, Καλημέρα. αν κάποιος ήταν... Καλημέρα. Αν κάποιος ήταν άρρωστος και είχε θερμοκρασία πάνω από 37, θα μας έβγαζε η κάμερα η ίδια ένα σήμα, ένα αλάρμ, ένα ηχητικό σήμα. Άρα Το λοιπόν κάνουμε εμείς επίτηδες αυτό. θα μπορούσαμε να το κάνουμε επίτηδες, αν απλά ζεστάνουμε το κεφάλι μας με έναν τρόπο. Έχουμε ένα ποτήρι με ζευραστό νερό. Δεν το κάνουμε αυτό. Μπορούμε να ζεστάνουμε λίγο το κεφάλι μας. Να δω, θέλω να χτυπήσει το αλάρμ, έτσι. Ναι. Ωραία. Ρίχνουμε λοιπόν το καυτό νερό. Το κάνω εγώ. Για βάλ' το. Για να το δούμε αυτό. Και παίρνα. Πήγαινε από εκεί και παίρνα. Θα χτυπήσει το αλάρμ. Για να δούμε. Να, το χτυπάει, για. Ναι, το ακούσαμε Γιώργο, το ακούσαμε. Ξανά μανά. Αν παρατηρήσετε λοιπόν, εδώ δεξιά, μας βγάζει ένδειξη ότι έχουμε 39 και 1, 38 βαθμούς. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι αυτός ο άνθρωπος περνάει, είναι άρρωστος, έχει πυρετό. Και πώς από. Δηλαδή σε μια εταιρεία μεγάλη που έχει 500 άτομα και μπαίνουν ταυτόχρονα τα 40, πώς θα ξεχωρίσει ότι ο Τσελίκας, είναι το ύποπτο. Καταρχήν η τεχνητή νοημοσύνη που φέρει η κάμερα, όπως είδατε, μπορεί να αναγνωρίσει πάρα πολλά άτομα που μπαίνουν ταυτόχρονα μέσα στο χώρο και να διαβάζει τη θερμοκρασία του καθενός ξεχωριστά. Άρα λοιπόν όταν θα πιάσει το άτομο με την αυξημένη θερμοκρασία, δεξιά εδώ πέρα στην εικόνα μας βγάζει τη φωτογραφία αυτού του ατόμου και τη θερμοκρασία η οποία ανιχνεύτηκε. Άρα λοιπόν έτσι πολύ εύκολα μπορούμε να ξέρουμε ότι ο Γιώργος Τσελίκας είναι αυτός που είναι ο άρρωστος. Και τον απομονώνουμε. Και να τον απομονώσουμε. Να διευκρινίσουμε κάτι. Δεν σημαίνει ότι επειδή έχω 37 και 8 έχω κορονοϊό, μπορεί να έχω και μια γρίπη. Μπορεί να Έτσι. έχεις και μια απλή Απλά γρίπη, με απομονώνει γιατί είμαι ύποπτος όταν έχω υψηλή θερμοκρασία. Παρακαλώ να ξαναπεράσουμε άλλη μια φορά. Ελάτε πάλι να δείξουμε όλοι μαζί. Όχι ένας-ένας. Στη σωστή Θα μας απόσταση ξεχωρίσει. Γιώργο, Αυτό να στη δείξουμε. σωστή απόσταση. Λοιπόν, είμαστε λοιπόν στην πύλη εισόδου μιας μεγάλης εταιρείας και μπαίνουν οι εργαζόμενοι να δουλέψουν. Λοιπόν, ξεκινάμε όλοι μαζί. Πάμε. Πάμε μέσα, χτυπάω την κάρτα μου, ξέρω εγώ, μπαίνω. Δεν χτύπησε. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι ανιχνεύει όλους, ακόμα και αυτόν που φοράει κράνος, γιατί ξέχασα να τον βγάλει, βλέπουμε κανονικά ότι ανιχνεύει τη θερμοκρασία του. 36 και 6 μας τον έβγαλε. Έτσι. Μάλιστα. Πόσο αξιόπιστο είναι αυτό το μηχάνημα. Λόγω τεχνητής νοημοσύνης που φέρει αυτή η τεχνολογία, καταρχήν αξιοποιούμε τις θερμικές κάμερες που υπήρχαν από πάντα στην αγορά. Η νέα τεχνολογία τεχνητής νοημοσύνης μας έχει αξιόπιστη θερμοκρασία συν πλην 0,3 βαθμούς. Έτσι, άρα λοιπόν αν κάποιος έχει 36 και 6 μπορεί να μας τον βγάλει μέχρι 36 και 9. Οπότε είμαστε εντάξει σε αυτό. Μάλιστα. Η άλλη κάμερα τι είναι, Πάρα πολύ πρωτοποριακό και μπορεί να θερμομετρήσει ανθρώπους οι οποίοι εισέρχονται πάντα βέβαια στη σωστή απόσταση, αλλά πολύ στον αριθμό και να εντοπίσει αυτόν ο οποίος έχει αυξημένη θερμοκρασία σώματος. Μάλιστα. Γιατί Γιάννη μου τελειώνοντας δεν είναι εύχριστο να έχεις αυτό εδώ και ένα να περνάει. Οπότε αυτό σε απαλλάσσει και περνάνε ταυτόχρονα και 15 και 30 και 60 και 70 άνθρωποι. Μπορεί να αυξήσει το ρυθμό ανθρώπων που θα περάσουν από μια πύλη εισόδου. Ναι, ή ακόμα και αν έχουμε πολλαπλές πύλες εισόδου, μπορούμε να έχουμε πολλές κάμερες και να υπάρχει ένας άνθρωπος που το διαχειρίζεται όλο αυτό το σύστημα. Ενώ με τα θερμόμετρα. Πρέπει να βάζεις 5 ανθρώπους σε κάθε πύλη εισόδου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είδαμε αυτό που είπε και ο Γιώργος στην αρχή, όταν η τεχνολογία μπαίνει στην υπηρεσία της επιστήμης.